Ίσως να μην μου χρειάζονται όλα αυτά. Αφού όμως όταν τα αγγίζω χαίρομαι. Ποιος φταίει, αναρωτήθηκε. Εγώ ή οι άλλοι, που τέλος πάντων με μάθαν έτσι. Το τελευταίο είχε τεράστια σημασία για εκείνον. Αυτός ή οι άλλοι. Τα βράδια προσπαθούσε να σκέφτεται πριν κοιμηθεί. Να φαντάζεται. Φανταζόταν πως είχε ό,τι του είχαν πάρει. Ξεχειμώνιαζε προσπαθώντας να ζήσει στα όνειρά του, όπως ήθελε. Είχε ερωτευτεί μια έλλειψη. Σιγά σιγά τα πράγματα είχαν πάρει το δρόμο τους, μέχρι που τα έβλεπε όλα μπροστά του, αλλά δεν τα είχε. Κάποιοι τότε του είπαν πως ήταν καιρός να αρχίσει αυτά τα μοντέρνα ψυχοσικά, αλοτεριτίν και τέτοια. Σιγά, έτσι κι αλλιώς τόσος κόσμος τα παίρνει, σκεφτόταν. Εμείς τι θα είμαστε, οι διαφορετικοί, οι καλύτεροι? Έτσι κι αλλιώς τόσος κόσμος τα παίρνει. Άρχισε τότε τα ταραβέρια με τον Τάκη, ψυχίατρος αυτός. Από καλή οικογένεια λέει, ευπαρουσίαστος. Απλά είχε ένα ξένο όνομα, στο επίθετο δηλαδή. Αυτό θεωρούσε πως ήταν το μόνο αρνητικό του σημείο και γι' αυτό δεν τον εμπιστεύτηκε ποτέ απόλυτα. Τουλάχιστον κοιμάμαι, σκεφτότανε. Αλλά κι αυτός, ξένο επίθετο, τέλος πάντων. Η θεραπεία λειτουργεί κανονικά. Ας μείνουμε σε αυτό. Δεν είναι να παίζεις με αυτά τα πράγματα. Μία μέρα του είπε πως είχε διαβάσει κάπου στο διαδίκτυο ένα άρθρο για τη Λέρο και πως χαιρόταν πάρα πολύ που τώρα πια δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Ο γιατρός με τη σειρά του συμφώνησε και εκείνος χάρηκε ξανά που ο γιατρός με τη σειρά του συμφώνησε. Θα έλεγα πως μικρή σημασία έχει να αναφερθούμε στο πως τελειώνει αυτή η τυχαία ιστορία. Είναι εξάλλου ένα απλό ζήτημα στατιστικής. Ο πρωταγωνιστής μας είναι απλά μια μεταβλητή σε μια εξίσωση. Ας μείνουμε όμως στο ότι τα δύο μέρη συμφωνήσανε. Και όσο εκάστοτε πρωταγωνιστής θα είναι κύριος του εαυτού του, θα συμφωνούν. Το πότε δεν είναι κύριος του εαυτού του είναι ένα ζήτημα, σαφώς. Τουλάχιστον όμως η Λέρος έχει παρέλθει ανεπιστρεπτή. Έτσι δεν είναι?